Η επέμβαση της Αμερικής στη Βενεζουέλα, όσο και αν μας τρόμαξε ή μας εξέπληξε αρνητικά, δεν μπορεί να κριθεί με τους υπάρχοντες διεθνείς νόμους και τις συμφωνίες ή τα ψηφίσματα, επειδή από μόνη της είναι μια πράξη τεράστιας ισχύως από αυτές που διαμορφώνουν το πλαίσιο για τις διεθνείς συμφωνίες και τους διεθνείς νόμους. Άρα θα κριθεί από την ιστορία. Εντούτοις, πρέπει να καταλάβουμε ότι εκτός από τα πετρέλαια και τα χρήματα, τα οποία είναι η εύκολη εξήγηση, βρισκόμαστε πάνω σε μια ενεργή γεωπολιτική σκακέρα, όπου ενδεχομένως θα φτάσουν σε μια σύγκρουση δύο τεράστια πολιτικά και οικονομικά συστήματα, της Ανατολής και της Δύσης. Και από αυτήν την άποψη, καθώς κινούνται τα πιόνια, η Βενεζουέλα ήταν ένα πιόνι της Ανατολής, το οποίο έπεσε και κατά κάποιον τρόπο δυναμώνει στρατηγικά η θέση της Δύσης. Αυτό που έχει σημασία για εμάς είναι πρώτον να βρισκόμαστε στη σωστή πλευρά της ιστορίας, δηλαδή ανδιαφυσβήτητα μέρος της Δύσης, της δημοκρατίας και της οικονομίας, της ελεύθερης οικονομίας, και αφετέρου να επιδιώξουμε να έχουμε μια ισχυρή Ευρώπη, η οποία μπορεί να είναι ένας μεγάλος παίκτης σε αυτή τη διεθνή σκακέρα. Η κάθε χώρα μόνη της δεν μπορεί να έχει την συνολική ισχύ που μπορεί να έχουν οι άλλοι μεγάλοι παίκτες.